Σήμερα θα φτιάξουμε σάλτσα κοκκινιστή στην κατάψυξη. Είναι μια σάλτσα για ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Για μακαρόνια, για γαριδομακαρονάδες, για πίτσες, για μεντζάνες που θα τις βάλετε στο φούρνο, για παπουτσάκια, για ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Μια σάλτσα μπαλαντέρ θα μπορούσαμε να πούμε. Σαν αρχή παίρνουμε μια μεγάλη κατσαρόλα. Βάζουμε 3/4 νερό και την βάζουμε στη φωτιά μας για να βράσει. Στη συνέχεια διαλέγουμε καλές ντομάτες από το περιβόλι μας ή από το μανάβι μας. Προσέχουμε οι ντομάτες μας να είναι ώριμες. Παίρνουμε τις ντομάτες και κάνουμε από την κάτω μεριά έναν σταυρό. Αυτό θα μας βοηθήσει ώστε να τις ξεφλουδίσουμε πολύ πιο εύκολα. Ρίχνουμε τις ντομάτες μας μέσα στο βραστό νερό. Οι ντομάτες οι δικές μας είναι βιολογικές. Όταν τις ξεφλουδίσουμε θα τις καθαρίσουμε πάρα πολύ καλά. Η ντομάτα αυτή, όπως βλέπετε, είναι κομοντόριο. Είναι πολύ πιο γλυκές, πιο νόστιμες και έχουν περισσότερη σάρκα και λιγότερο νερό. Τις αφήνουμε μέσα στη κατσαρόλα μας 1 με 2 λεπτά μέσα στο καυτό νερό και μετά θα τις βγάλουμε σε ένα ταψί. Αρχίζουμε να καθαρίζουμε καλά τις ντομάτες μας. Καθαρίζουμε και τα στιγματάκια που μπορεί να βλέπουμε πάνω στην ντομάτα. Με αυτόν τον τρόπο θα καθαρίσουμε όλες τις ντομάτες μας για να φτάσουμε στο επόμενο επίπεδο. Μην τις αφήσετε να κρυώσουν για να τις ξεφλουδίσετε μετά. Δεν θα ξεφλουδίσουν τόσο εύκολα. Ξεφλουδίζουν, αλλά όχι τόσο εύκολα. Κοιτάξτε πόσο εύκολα ξεφλουδίζουν σε εμάς. Καθαρίσαμε όλες τις ντομάτες μας. Θέλω να σας δείξω μια διαφορά. Οι ντομάτες οι κομοντόριο δεν έχουν μέσα σπόρους. Βλέπετε, αυτό που έχουν είναι πολύ λίγο. Δεν μας ενοχλεί. Ενώ οι ντομάτες, οι στρογγυλές, εάν έχετε τέτοιες ντομάτες, πρέπει οπωσδήποτε να τις πιέσετε και να βγάλετε τους περιττούς σπόρους. Ενώ στο κομοντόριο δεν χρειάζεται να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Παίρνουμε ένα καλό μίξερ και ρίχνουμε μέσα τις ντομάτες μας για να τις κόψουμε. Βλέπετε, είναι αρκετά χοντροκομμένη. Ο ένας τρόπος είναι αυτός που μπορούμε να κάνουμε όλη την ντομάτα μας. Ο δεύτερος τρόπος είναι ο εξής. Σε περίπτωση που δεν έχουμε ένα τέτοιο μίξερ για να κόψουμε την ντομάτα μας, παίρνουμε ένα ξύλο κοπής και κόβουμε την ντομάτα μας σε ψηλό καρέ. Ακριβώς αυτό. Και το ρίχνουμε μέσα στην κατσαρόλα μας. Το αποτέλεσμα θα είναι ακριβώς το ίδιο. Με το κόψιμο της ντομάτας μας τελειώσαμε. Μέσα στη λεκάνη μας θα δείτε αυτό το ζουμάκι της ντομάτας. Δεν θα το πετάξετε και δεν θα το πιείτε. Ξέρω ότι είναι πεντανόστιμο, αλλά μην το κάνετε. Στη συνέχεια
θα σας δείξω το πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε πάνω στο γκάζι μας να τη βράσουμε. Η ντομάτα μας, όπως βλέπετε, έχει αρχίσει να βράζει. Αυτό που βλέπετε από πάνω να πιάνω με την κουτάλα μου, δεν το πετάμε, αυτό είναι καθαρή ντομάτα. Ανακατεύουμε συχνά και αφήνουμε τη σάλτσα μας να βράσει. Έχουμε κόψει σε μέτριο καρέ μία πιπεριά κίτρινη, μία πιπεριά φλωρίνης και μία πιπεριά κόκκινη. Θα τις προσθέσουμε μέσα στη σάλτσα μας για να βράσουν. Αφού κατέβηκε το μείγμα μας λίγο, βλέπετε, ήταν εδώ πάνω και έχουμε φτάσει εδώ. Και θα προσθέσουμε μέσα τις πιπεριές μας. Ανακατεύουμε να πάνε παντού και συνεχίζουμε το βράσιμό μας. Θυμάστε το ζουμάκι που σας είπα να μην το πετάξετε αλλά και να μην το πιείτε? Τώρα ήρθε η ώρα να το ρίξουμε μέσα στην κατσαρόλα μας. Σουρώνουμε αυτό το νερό για να φύγουν τα περιτά και το ρίχνουμε μέσα στη σάλτσα μας. Ανακατεύετε συχνά. Δεν παρατάτε την ντομάτα σας και φεύγετε. Υπάρχει περίπτωση να σας κολλήσει στο πάτο της κατσαρόλας. Εγώ, όπως σας είπα, προτιμώ την κομοντόριο ντομάτα γιατί έχει περισσότερη σάρκα. Εάν είχαμε την κανονική ντομάτα, τη στρογγυλή, θα έπρεπε να βράσουμε αρκετά και να φτάσει στη μέση. Τώρα έχουμε βράσει πολύ πιο λίγο και σχεδόν είμαστε έτοιμοι. Η ποσότητα που μπορεί να βλέπετε είναι πάρα πολύ. Ναι, όντως είναι, γιατί εγώ θέλω να τη βάλω στην κατάψυξη. Τη χρησιμοποιώ σε πάρα πολλά φαγητά μου και σε πάρα πολλές Παρασκευές μου. Επιπλέον χρειαζόμαστε ένα ματσάκι μαϊντανό, ένα ματσάκι δυόσμο, ένα νεροπότηρο αγνό παρθένο ελαιόλαδο. Για όλη αυτή την ποσότητα που έχουμε, το λάδι είναι λίγο. Όμως, το κάνουμε για τον εξής λόγο. Το λάδι είναι σωστό να τρώγεται ομό και όχι μαγειρεμένο. Οπότε, σε κάθε ποσότητα που θα βγάζουμε, θα προσθέτουμε και το ανάλογο ελαιόλαδο που εμείς θεωρούμε ότι είναι η σωστή ποσότητα. Εάν όμως εμείς επιθυμούμε αυτή τη στιγμή που μαγειρεύουμε τη σάλτσα μας να βάλουμε περισσότερο ελαιόλαδο, μπορούμε. Εγώ προτιμώ το ελαιόλαδο να τρώγεται ομό και όχι μαγειρεμένο. 2 κουταλιές της σούπας αλάτι, 1 κουταλιά της σούπας ρίγανη και 1 κουταλάκι του γλυκού πιπέρι. Μέσα στη σάλτσα μας θα προσθέσουμε τα υλικά που δείξαμε. Σε αυτό το επίπεδο θα δοκιμάσουμε τη ντομάτα μας. Σε περίπτωση που δούμε ότι είναι ξινή η ντομάτα, θα βάλουμε προαιρετικά 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Εάν η δικιά σας η ντομάτα είναι γλυκιά, δεν χρειάζεται να προσθέσετε τη ζάχαρη. Σε μένα, επειδή είναι λίγο ξινή, γι' αυτό και πρόσθεσα. Θα συνεχίσουμε το βράσιμο για άλλα 20 λεπτά περίπου, μέχρι να δέσει η σάλτσα μας. Μετά από 20 λεπτά, όταν βλέπουμε την σάλτσα μας και κάνει έντονες φουσκάλες μεγάλες και πετάγεται έξω από την κατσαρόλα μας, τότε σημαίνει ότι η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Είμαστε έτοιμοι να σβήσουμε και να την αφήσουμε να κρυώσει πάρα πολύ καλά. Η σάλτσα μας έχει κρυώσει και έχει δέσει, βλέπετε. Δεν είναι πάρα πολύ δεμένη. Αν θέλετε εσείς να την κάνετε ακόμα πιο δεμένη, την ώρα που θα τη βγάλετε, θα την βάλετε στην κατσαρόλα σας και θα την ευράσετε λίγο. Όμως,
Έτσι είναι ιδανική για μια τέλεια μακαρονάδα. Βγάζουμε το σακούλι μας, το βάζουμε μέσα στη κατσαρόλα μας, απευθείας ζεστά όπως είναι τα μακαρόνια, τα ανακατεύουμε και είναι τέλεια. Εγώ όπως βλέπετε έχω κάνει ποσότητα. Ζυγίζω κιλό για να βάλω στη κατάψυξη. Εσείς μπορείτε να ζυγίσετε όσο επιθυμείτε, είτε μισό κιλό είτε και παραπάνω, ανάλογα με το πόσα άτομα είσαστε στο σπίτι σας. Αυτή η κατσαρολίτσα εγώ ξέρω ότι παίρνει 1 κιλό ακριβώς. Ανοίγω τη σακουλίτσα αποθήκευσης για το καταψύχτη μου και γεμίζω. Και τώρα θα δέσουμε τη σακουλίτσα μας με ένα απλό κόβο. Μόλις γεμίσουμε όλες τις σακούλιτσες μας με τη σάλτσα μας, θα γράψουμε ημερομηνία και θα αποθηκεύσουμε μέσα στο καταψύχτη. Εδώ έχουμε 6 κιλά έτοιμη σάλτσα, όπου μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε όπου εμείς θέλουμε. Είναι μία σάλτσα νόστιμη και πάρα πολύ υγιεινή. Μία σάλτσα με τόσες βιταμίνες που δεν φαντάζεστε. Μία σάλτσα που μπορείτε να δώσετε άφοβα στην οικογένειά σας. Καλή σας επιτυχία! Φτιάξτε αυτή τη σάλτσα εσείς που δεν έχετε πάρα πολύ χρόνο και μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτων θα έχετε έτοιμο φαγητό. Μια σάλτσα γεμάτη βιταμίνες, γεμάτη ενέργεια για εσάς αλλά και για την οικογένειά σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!